Είμαι ο Θεόφιλος Μπακριτσίδης, γεννήθηκα το 1971 στη Θεσσαλονίκη. Την πρώτη μου κιθάρα μου την έκανε δώρο η γιαγιά μου και έτσι άρχισα να ασχολούμαι με τη μουσική. Παράλληλα δούλευα στο χυτήριο στον πατέρα μου, έτσι ασχολούμουν και με το μέταλλο και με τα καλούπια τα οποία ήταν ξύλινα. Στην πορεία αποφάσισα να αφήσω τη Θεσσαλονίκη, να ανέβω στον Κίσαβο και να συνδυάσω, να χρησιμοποιήσω ουσιαστικά τις γνώσεις μου πάνω στη μεταλλουργία και στο ξύλο, στα ηλεκτρικά όργανα, στις ηλεκτρικές κιθάρες, ηλεκτρικά μπάσα. Επέλεξα να έρθω στον Κίσαβο διότι είναι και διαφορετική η ρυθμή από την πόλη και φυσικά υπάρχει η πρώτη ύλη η οποία με ενδιαφέρει πολύ να την παίρνω μόνος μου, να αποκομίσω μόνος μου από το δάσος. Έχει φοβερή ποικιλία σε δέντρα, έχει σφεντάμια, έχει σκλήθρα, έχει μέλιο, ελιές, μαύρη μουριά, τα οποία είναι ξύλα που χρησιμοποιώ στα όργανα. Και επίσης ένα πολύ αγαπημένο μου ξύλο είναι η κεραυνοβολημένη καστανιά. Και λέω κεραυνοβολημένη γιατί είναι ιδιαίτερο το ξύλο της κεραυνοβολημένης. Δεν μοιάζει με την υγιή την καστανιά, να το πω έτσι. Έχει πολύ πιο ανοιχτό ήχο και πολύ καλύτερη ακουστικότητα. Ο στόχος μου σαν οργανοποιός πάντα ήταν να φτιάξω τα δικά μου τα όργανα με τις δικές μου ιδέες πάνω, τις δικές μου καινοτομίες και έτσι ξεκίνησα να πειραματίζομαι με τα ξύλα. Τους συνδυασμούς των ξύλων, του τι ηλεκτρικά θα φοράνε πάνω, το πώς θα μεταβάλω τον ήχο με φυσικό τρόπο και όχι με ψηφιακό, μια και μου αρέσει πολύ η vintage λογική. Και έτσι ξεκίνησα να πειραματίζομαι με τα όργανα. Η καινοτομία λοιπόν που έχω κάνει στην ηλεκτρική κιθάρα είναι ένα μεταβλητό ηχείο το οποίο μας επιτρέπει να ακούγεται η κιθάρα από τη μία σαν μια massive ηλεκτρική κιθάρα, μια κιθάρα solid body και να φτάνει σε ένα επίπεδο σέρνοντας τον τάκο προς τα έξω και απελευθερώνοντας ουσιαστικά μεγαλύτερο μέρος του ηχείου να φτάνουμε σε μια ημιακουστική κιθάρα, σε μια semi-hollow με φυσικό τρόπο φυσικά, χωρίς ψηφιακά μέσα. Το Πατράτσι Team κατασκευάζει custom κιθάρες κατόπιν παραγγελίας, κομμένες στα μέτρα του κάθε οργανοπαίχτη. Για να τις ακούσετε μπορείτε να επισκεφτείτε τη σελίδα μας στο ίντερνετ ή να έρθετε από κοντά στο χώρο μας, στο Μεγαλόβρυσο Αγιάς, όπου είναι το εργαστήριο και μπορείτε να τις δείτε από κοντά και να τις ακούσετε.